Στη συνέχεια θα υποδεχτούμε την Ηρώ Νικοπούλου, φίλη και συνεργάτηδα. Η Ηρώ έχει γεννηθεί στην Αθήνα και έχει σπουδάσει ζωγραφική και σκηνογραφία στην Ανωτάτη Σχολή Καλών Τεχνών. Έχει κάνει πολλές ατομικές και ομαδικές εκθέσεις στην Ελλάδα και το εξωτερικό και έργα της βρίσκονται σε ιδιωτικές και δημόσιες συλλογές. Έχει δημοσιεύσει 3 ποιητικές συλλογές και 2 συλλογές διηγημάτων. Ενώ μόλις πριν μερικούς μήνες βγήκε το καινούριο της βιβλίο με τίτλο «Ελληνιστή ο Γρίφος» από τις εκδόσεις Γαβριλίδη. Παράλληλα, ποίηματα και πεζά της έχουν δημοσιευτεί σε λογοτεχνικά περιοδικά έντυπα και ηλεκτρονικά και είναι και μέλος του Εικαστικού Επιμελητηρίου Ελλάδας και της Εταιρείας Συγγραφέων και φυσικά του Κύκλου Ποιητών. Υποδεχόμαστε την Ηρώ Νικοπούλου. Καλησπέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω όλους για την παρουσία σας εδώ και το Δήμο Νέας Μήνης για τη φιλοξενία, την Ώρα Γαλανοπούλου για όλη την επιμέλεια και για την αγάπη με την οποία περιβάλλει την ποίηση. Θα σας διαβάσω ποίηματα από μία ενότητα που έχει το γενικό τίτλο «Το πριν και το μετά την Παύλα» και ουσιαστικά πρόκειται για διαβατήρια ποίηματα. Διαβατήρια ποίηματα. Δηλαδή, περιγράφονται καταστάσεις της ζωής μας που αλλάζουμε κατάσταση. Η γέννηση, ο θάνατος, το σχολείο, ο στρατός, η χειρία, το να χάσουμε έναν σύντροφο, τα βαφτίσια, η εξορία. Ηρώ is going to read some poems from a unity of poems, a poetic synthesis, which record the various status of human beings, like widowhood, like birth, like joining the army, and things like that, when we change our status from one to another. Μοιάζει κάπως σαν απειλή θανάσιμη εκείνη η Παύλα, από τη χρονολογία γέννησης μετά. Λες και δεν είναι πιο σημαντική η έναρξη, αλλά η εκκρεμότητα της λήξης. Κάθε που βλέπω ζώντος βιογραφικό, άγχος με πιάνει δέος, πανικός και αποστρέφω ένοχα το βλέμμα από φόβο, μήπως όσο κοιτώ συμπληρωθεί στα μάτια μου μπροστά εκεί ο αριθμός που λείπει. Θα είναι τότε εξ επαφής, σαν να εκτέλεσα έναν τελείως άγνωστο. Το δεύτερο ποίημα έχει τίτλο «Παλιά φωτογραφία συντρόφισσας, Τρίκερ 1943», γραμμένο για μία γυναίκα εξόρισης του Τρίκερ. Με έκεντρο το βλέμμα πάλι, αλλού προσέχεις, έξω από το κάδρο. Κι όμως αρέσανε τα πλαίσια, τα προγράμματα, τα πλάνα, τα πενταετή. Υπάκουες, τα ακολουθούσες. Ίσως γι' αυτό μόνο στα μάτια σου και αυτό σπανίως επέτρεπες ταξίδεμα. Κι αλήθεια εδώ, ποια συστολή σου λύγησε τον τράχυλο κι είναι πλάι γερμένο το κεφάλι. Με χάρη ακουμπά στην άκρη του χαρτιού. Ένα μικρό ξέρεις λαθάκι της εκτύπωσης θα ακούσε να το κόψει. Έτσι, πώς το ρισκάρισες στο χείλος του κρεμού να στηριχτείς. Και μια μορφή θανάτου. Πολυετής χειρία. Φουσκώνει ανάλαφρα τη νύχτα το σεντόνι στην αδειασμένη θέση της. Κι αυτός πλάι του πολύ προσέχει. Δεν μετατοπίζεται, χέρι δεν απλώνει, δαγκώνει δίπλα του 20 χρόνια το κενό. Κάθε βράδυ μονάχος πλέει πάνω του,
δεμένο σε μονό κανό και περιμένει ώσπου να ξημερώσει. Το διπλό κρεβάτι του τον απειλεί, μέσα στην άρκη του, μην κατά λάθος πέσει στην άδεια θέση. Για μεγαλύτερη ασφάλεια πέταξε το διπλό του πάπλωμα. Κουβέρτα αμμονή αγόρασε, εφηβική. Τώρα πια, στα 80 του, μ' αυτήν σκεπάζεται και αναστενάζει μέσα στον ύπνο του ελαφρά, από αόρατη θανάτου κλινοπάλι. I will read this in English now. Perennial widowhood. Fitly rises the sheet in her empty spot, and he pays close attention to his side. He does not move, neither extends his hand. He bites the emptiness on his side for 20 years now. Every night he floats alone on it, tied to a single canoe, and waits until the sunrise. His double bed threatens him inside its stupor, so as not to accidentally fall into the empty spot. For greater safety, he threw away the double quilt and bought a single adolescent blanket. In his 80s now, he covers himself with it and sighs lightly in his sleep, due to the invisible bed fight of death. Η μετάφραση που ακούσατε ήταν του Βασίλη Μανουσάκη. Μία άλλη διαβατήρια κατάσταση είναι η παράδοση του βαφτιστικού ρούχου από μια μητέρα. Ξανά στο φως. Μια μέρα βροχερή το αποφάσισε, λευκό κολαριστό, και μου παρέδωσε το βαφτιστικό μου ρούχο. 40 χρόνια ολόκληρα στα σκοτεινά το μούνιαζε σε όξινες χλωρίνες και ζεματιστά νερά. Να φύγουνε τα λάδια και οι ευχές, να φύγουνε και οι μοίρες οι κακές. Γεμίσαν τα χεράκια της στίγματα, γεροντικές κοιλίδες, σαν να μείνε 40 χρόνια πρόσεκτα καφέ στα μουλοχτά. Λευκό, κολαρισμένο το κοιτώ, μέσα στην πλαστική σακούλα, δύσκολα να ανασένει, της κάθε μέρας το μικρό σφαχτό, στον ήλιο επιστροφή σε αεροβάφτισμα, στην αγκαλιά μου το παρηγορώ, εκείνο το μικρό που ακόμα κλαίει. Οικογενειακό λεύκομα, 20 Ευγυρίας 1970. Είδα τα μάτια σου στα μάτια του, λίγο προτού τα κλείσει. Δόρη το βλέμμα σου που πλέχτηκες του κρεβατιού τα ξύλα, κι ύστερα έσπασε αθόρυβα, έγινε θρύψαλα στις πλάκες, μπιλίτσες υδραγύρου. Ακούς τις παύσεις να πυκνώνουν με ήχους παροξύτονους, συντάσσοντας μεθοδικά την τελική ευθεία. Αδερφική σου παραστέκεται εν λευκό, επαγγελματική συμπόνια. Κι όρθιος ο παπάς που του κρατάει το χέρι, τριγάει ανυπόμονα το φως από το παράθυρο έξω. Στο άλλο κλικ έχουν βγει κι οι δυο από το κάμαρο. Πάλι τρίτη ηλικία, είναι προς το τέλος της παύλας δηλαδή, είναι το δεύτερο κομμάτι της παύλας, το μετά. Ο δρομέας. Κυλούσαν αργά τα μέτρα κάτω από τα πόδια του, σερνάμενα βήματα 100, φθύροντας τις παντόφλες του στο στενό μακρομπαλκονάκι. Απ' άκρη σ' άκρη του τώρα ο κόσμος όλος. Αρπάζει σε κάθε βήμα την κουπαστή, ζυμώνει παγωμένο χέρι εξώρης της μητέρας. Θυμάται την πρώτη βόλτα, στο σώμα της πριν. Ύστερα φως οδυνηρό και γάλα αχνισμένο. Μυρωδά τα χρόνια του σχολείου, ξυσμένο μολύβι, γομολάστιχα, τρύπιες παλιές ελβιέλες, εξαρτήματα φοιτητικά, άρβιλα πριν γίνουνε πολέμου.
την πρώτη του αγάπη θυμάται και στρίβει στη γωνία. Στο αδιέξοδο του κυκλειδώματος κάνει επιτόπου στροφή και 3 παιδιά μαζεμένα. Επιταχύνει το βήμα του, δεν θέλει να αργήσει. Η φωνή της λευκή κυματίζει από την ανοιχτή μπαλκονόπορτα. Και θα κλείσω με μία διαβατήρια τελετή, θα την έλεγα αυτή, που την έχουμε όλοι περάσει, το σχολείο. Κάθε Δευτέρα. Χαράματα χτυπάει το κουδούνι. Τρέχω στην πόρτα, ανοίγω και βρίσκομαι στο δωμάτιό μου, το παιδικό. Βιαστικοί ορμάνε από τα παράθυρα και κλέβουν μπουκές σιγλάρι. Το σπίτι μου εκβάλλει στου φλίσβου τα νερά και ο βαθύτερός μου εαυτός στην πρώτη γυμνασίου. Κοιτώ τους μαθητές, οι μαθητές μου και απορώ γιατί με αποφεύγουν. Τα χέρια τους ρόδινοι ανεμοδείκτες, ψηλά το ξεύουν ουρανό, μα βρίσκουν ταβάνι. Τα δικά μου δίπλα τους, χήμαροι φλεβώδεις στέρφοι παραπέουν. Οι φωνές τους με ξυπνούνε τρυφερά κουταβιού γρυλίσματα στο χάραγμα της μέρας. Κάθε πρωί Δευτέρας μοσχοβολάνε οι τάξεις μαλακτικό και μοσχοσάπινο. Μα ως την Παρασκευή το μεσημέρι βαριά ταγιάζει ο αέρας και πώς γυαλίζουν ξαφνικά τα μάτια τους, καθώς οριστικά με προσπερνάνε. Σηκωνάδα,